Θέλω να δοκιμάσω μια συνταγή με γλυκιά κολοκύθα. Είναι πολύ μικρούλα και γλυκούλα. Πιο εύκολο από ό,τι περίμενα ότι θα είναι. Θα αφήσω τώρα την κολοκύθα έτσι για περίπου 1 ώρα μέχρι να βγάλει τα ζουμιά της. Καθάρισα και την υπόλοιπη κολοκύθα, αλλά δεν είμαι σίγουρη τι θα την κάνω. Είναι δύσκολο να βρω στο σούπερ μάρκετ πουρέ κολοκύθας, οπότε αυτό θα είναι πολύ χρήσιμο. Νομίζω τώρα έχω 1/3 με 1/4 περίπου της σκούπας πουρέ. Αν έχετε καμία ωραία συνταγή να μου προτείνετε, γράψτε μου στα σχόλια. Η κολοκύθα, ενώ την άφησα 1 ώρα να βγάλει τα ζουμιά της, δεν έχει βγάλει ούτε ίχνος υγρασίας. Θα την τσιγαρίσω λιγάκι με το βούτυρο και με τα υπόλοιπα υλικά, ελπίζω να είναι ok. Λυκοπατάτες. Δεν είναι λυκοπατάτα. Είναι κολοκύθα. Κολοκύθα είναι. Ναι. Πιο παραλλαγές. Ναι. Και θες κάπου, μπορεί να τους φάω ή όχι. Μπορείς να τις φας.
Εννοείται μπορείς να τις φας. Αλλά να κρατήσει και λίγο χώρο για το γλυκό. Φύλλα. Θα το βάλω τώρα να ψηθεί μέχρι να πάρει χρωματάκι. Η πίτα φαίνεται ότι έχει ψηθεί τέλεια. Θα την αφήσω λιγάκι να κρυώσει και μετά θα της βάλω από πάνω κανέλα και άχνη ζάχαρη. Είναι απίστευτο το πόσα πολλά πράγματα μπορείς να κάνεις με μια κολοκύθια ενός κιλού. Έχουμε φάει τουλάχιστον τα μισά από εδώ. Πήρα ένα γεμάτο. Εκεί που έχει καρύδι του πάει τρελά. Πήρα και αυτές τις παντόφλες. Δουλεύεις με μια φίλη σου εκεί πέρα.
subscriber μου έστειλε μήνυμα ότι όταν θέλω να κόψω πολύ λεπτά το λάχανο, να το κάνω με το πίλερ. Νομίζω αυτό το κόλπο λειτουργεί καλά για πολύ λεπτό λάχανο, απλά δεν είναι πολύ μακρύ. Δηλαδή το πιο μακρύ κομμάτι που βγαίνει είναι αυτό. Πολύ cool κόλπο. Μη δεν κλαις. Μη δεν κλαις. Γενικά το πιο δύσκολο πράγμα με τη φασολάδα είναι ο χρόνος βρασμού. Χρειάζεται μόνο κρεμμύδι, καρότο και σέλινο. Και εννοείται τριμμένη ντομάτα.
Θα το αφήσω τώρα να βράσει για περίπου 1 με 2 ώρες μέχρι να γίνουν τα φασόλια και θα το έχω σε χαμηλή φωτιά. Βασικά χαμηλή προς μέτρια. Αυτό θα κάνει τα φασόλια κρεμώδες μέσα, αλλά χωρίς να σπάνε. Γευστικά η φασολάδα είναι πάρα πολύ νόστιμη, αλλά δεν νιώθω πάρα πολύ ευχαριστημένη γιατί τα φασόλια έχουν διαλυθεί. Μάλλον τα βράσα αρκετά δυνατά. Αλλάζεις. Έλα. Μπορούσα να ψήσω τη γλυκοπατάτα στον φούρνο μικροκυμάτων, αλλά νομίζω ότι έτσι έχει γίνει πολύ πιο γλυκιά.
Θα ψήσω και αυτά εδώ πέρα τα μικρά μπαλάκια που είναι το κέντρο από το ντόνατ. Δεν έχουν πάρει πολύ χρώμα, αλλά μοιάζουν λίγο σαν ψωμάκια. Όντως μοιάζουν πάρα πολύ με ψωμάκια, αλλά έχουν πλάκα. Έκανα και μία δεύτερη παρτίδα με την υπόλοιπη γλυκοπατάτα. Είναι full γλυκούλικα. Είναι πραγματικά πάρα πολύ ωραίο.